Λοιπόν, madame, ας ξαναπούμε την αλφαβήτα την οποία σας έμαθα. Oui, monsieur. Σας είπα να μην με λέτε monsieur. Μέτρο, δεν είμαι τυχαίος. Oui. Allons, αρχίστε. Ah, bébé blonde, c'est mette blonde. Non, non. Σταματήστε, φρίκι, δεν είναι αυτή. Ας κάνουμε λοιπόν conversation. Alors, parlez-vous français? Μακαρόνια φρικασέ. Mais non, λάθος. Εγώ έτσι το ξέρω, βρε μπαγάσα. Κακώς. Θα μ' απαντήσετε, oui, je parle. Comment allez-vous? Προφιτερόλ, Μαμά! Λάθος πάλι. Μα καταλάβατε τι σας ρώτησα. Τι στα κομμάτια μωρέ με ρώτησες? Σας ρώτησα τι κάνετε και εσείς μου απαντήσατε προφιτερόλ. Δεν είναι κι άσχημο, έχεις δοκιμάσει. Oui, à Paris, beaucoup. Σε με ντεφέρ. Terrible. Καλοριφέρ. Après. Ρολ και βεκε πάουερ, Mais non. Σταματήστε. Μπυρίτσι, επειδή σου κάπνισε εσένα τώρα που λύθηκε η γλώσσα μου, να σταματήσω. Βαγκόν λίτερα μικίνι, αλοζαμφάντερα πατρί και μίλιε δράχμε ούνα μπανιώτα. Mais non. Terrible. Insupportable. Πάμε, κατέ. Ξεράθηκε. Τηλεφωνήστε στο 200. Τι κάνεις έτσι, σιλινιάζεσαι. Μαμά. Χριστός και η Παναγιά. Να φέρω το λιβανιστήρι να σε λιβανίσω. Non, δεν σας υποφέρω πια. Χαλάτε τη γλώσσα. Fini la conversation. Βρε δεν πας στο διάλογο η κονσέρβα που λες. Αν είναι να πάτσεις χρυσή μες στο σπίτι μου, να μου λείπει. Λοιπόν, καλοί τρόποι. Noblesse. Αβάντι. Θα σας μάθω τώρα για το χειροφύλημα. Βούρ, μοσιέ. Non, monsieur, πάλι monsieur. Μέτρο σας είπα. Μέτρο. Καλά βρε, τι το χτυπάς το ρημάδι σου. 5 τακούνια έφαγες. Άι το διάλογο. Μα με συγχύζετε. Σε συγχύζω. Αμ τι να πω εγώ βρε, που μου στρίψες τη γλώσσα μου και τα ντερό μου. Πανάθεμά σε παστρουμά. Δεν σε κράταγε ο Ναπολέον για κοιμήλιο φωτιά να τον κάψει. Με non. Καλά βρε, τι κάνεις έτσι, τι χτυπιέσαι, ξάδερφός σου είναι. Μα... Πάμε να τελειώνουμε. Alors, ένα από τα πιο σπουδαία πράγματα που κάνουν μια κυρία αριστοκράτησα είναι το χειροφύλημα. Δηλαδή, μόλις συναντιάστε με έναν κύριο, προτείνετε ευγενικά το χέρι σας και... Μου λέει, δώσ' μου την ευχή σου. Mais non. Αλλά... Madame. Και αυτός λέει συγχωρεμένος να είσαι. Mais non. Τι. Τίποτα. Χαμογελάτε μόνο. Χαμογελαστά έτσι. Αλέ, μια πρόβα. Εγώ είμαι ο κύριος και σας βλέπω. Allons. Madame. Μαμά. Όχι έτσι. Με πιο χάρη. Με σεξι. Κοιτάξτε με. Καταλάβατε? Σαν παντόφλα. Με no. Μην χρησιμοποιείτε τόσο βάρβαρες εκφράσεις. Μια κυρία πρέπει να είναι σε ώρα της λεπτή. Και δεν είμαι. Ούτε ποπούς έχω, ούτε περιτά πάχυτα, ούτε κοιλιές. Έχω κόψει τις πατάτες, τις πατσάδες, τα ψωμιά, τις χλέπες που παχαίνουν. Χλέπες. Αλήθεια, πώς τα λένε γαλλικά τις χλέπες? La χλέπ, πασέ. Ενώ λεπτή στην κουβέντα, στο περπάτημα. Voyez-moi, passez s'il vous plaît. Προσέχτε, πρέπει να βαδίζετε κομψά, εθέρια. Δέστε μένα, δικ. Καταλάβατε? Ναι, βάδιν ξεβιδωμένο. Για προσεξών με. Όχ το νεφρί μου. Non comme ça. Να κάνετε τους άντρες να σκανδαλίζονται λίγο. Πώς? Δικ. Έτσι σκανδαλίζονται οι άντρες. Ήμαρτον Παναγία μου. Mais oui, madame. Και τώρα χορός. Αχ ναι, χάλι. Non, shake. Σέικις, παπ, δεΐα, δεδί, οδυσσή, όλα μαζί, ντάνς τουρλού, χαρμάνι που λένε, Vous êtes superbe. Ωραία. Allez, dansez avec moi. Shake. Allez, dansez.
Allez, το κεφάλι. Ο Καρούμπαρος. Με φινέτσα, με χάρη, όχι σαν μαϊμού. Ne coupez pas ta χέρια. Allez. Όπα! Non les ébecs, non cassez la main. Non, regardez, regardez. Όπα! Θα σας φάω όλες τις τσουράπες. Mais non les tsourapes, en français. Πώς είναι γαλλικά? La tsourape. Λατσουράπο. Οπ, οπ, οπ. La. Σιγάρε! Αχ, L'école, l'école. Να κι εγώ, σου πω εγώ το λεκόλ. Να, αχ, όχ, το νεφρό μου. Qu'est-ce que c'est? Ο Καρούμπαρος. Ψαρονέφρι που λένε. Quoi? Αχ, ξυλιέν, βαλιριέν, μπουζουκέν, ποπάρα. Je comprends. Δοσιέν, θα σου εξηγήσω άλλη ώρα. Allez. Καρουμπιέν. Allez, dansez, allez.